Έλληνες του εξωτερικού. Έλα, πάμε, εμείς στο εξωτερικό κρατάμε τα αίθημά μας. Όσο μακριά κι αν είμαστε, η Ελλάδα είναι κοντά μας. Την έχουμε στο νου μας, τη βαστάμε στην καρδιά μας. Στο μέλλον κάποτε θα τη λατρεύουν τα παιδιά μας. Εμείς στο εξωτερικό κρατάμε τα αίθημά μας. Όσο μακριά κι αν είμαστε, η Ελλάδα είναι κοντά μας. Την έχουμε στο νου μας, τη βαστάμε στην καρδιά μας. Στο μέλλον κάποτε θα την λατρεύουν τα παιδιά μας. Το 85 στις 9 Δεκέμβρη, ο Τάσος και Βασίλικη είχαν ένα μωράκι. Το αγόρι μπήκε με χαμόγελο στον κόσμο. Σαν Λεβέντης ήθελε να τον αλλάξει όλο. Οι γονείς μου είναι παιδιά της Καστοριάς, μια ωραία πόλη βορειαδυτική Ελλάς. Τα αίματα του πόντου μου γεμίζουνε τις φλέβες. Από τη τραπεζούντα έφυγαν οι προπαπούδες. Πρόσφυγες τους κάναν μια μέρα οι εχθροί τους. Δίχως λόγο και γιατί κινδύνεψε η ζωή τους. Τους πήρανε τα πράγματα, τους σπάσαν κεραμίδια. Μες στη Μακεδονία ξαναέκτισαν τα σπίτια. I just don't know what I'm doing, I no longer have control. These words are flowing and they're coming to you from my soul. My thoughts are coming way too fast and they're never stopping. I need to get to sleep but these words are just like coffee. Childhood memories, nights in the χωριό. Χώρισο το καλό χωρί τάβλη το κρυφτό. A piece of me stayed there when I tried to jump the kagila. My sister and I made a mess in our papuli zahira. I smile when I think that I can't forget those days. They made me to the man that I've become today. When I look back on my past, I am grateful when I see the χωριό, all my friends and my loving family. Στο εξωτερικό κρατάμε τα αίθημά μας. Όσο μακριά κι αν είμαστε, η Ελλάδα είναι κοντά μας. Την έχουμε στο νου μας, τη βαστάμε στην καρδιά μας. Στο μέλλον κάποτε θα την λατρεύουν τα παιδιά μας. Εμείς στο εξωτερικό κρατάμε τα αίθημά μας. Όσο μακριά κι αν είμαστε, η Ελλάδα είναι κοντά μας. Την έχουμε στο νου μας, τη βαστάμε στην καρδιά μας. Στο μέλλον κάποτε θα τη λατρεύουν τα παιδιά μας. Ήρθα για να σας μιλήσω από την καρδιά. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε το θέμα άλλο πια. Εμείς οι Έλληνες πρέπει να είμαστε ενωμένοι, όχι μόνο σε πολέμους και όποτε συμφέρει. Πρέπει να αλλάξουμε τη συμπεριφορά μας. Θα σ' αλλάξουμε εμείς και θα μάθουν τα παιδιά μας. Σκοτωνόμαστε για ποδοσφαιρικές ομάδες, αχλαμάρες, μαλακίες, ό,τι να είναι βρε παιδιά. Είμαστε από το πνεύμα του Μέγα Αλέξανδρου που κάνε την η Ελλάς με την εξυπνάδα του. Ποτέ να μην ξεχάσουμε ποιοι είμαστε. Και κάποτε θα πάρουμε την πόλη μας που χάσαμε. Θανάση and Maria had their second child on the 30th of July. He was destined to be fly, he was just so full of life. Fate had decided that the boy would love to dance. Down the road in life he made even bigger plans. Μαθαίνω την ήρα, η μουσική για μένα είναι νεράκι, είναι και μπύρα. My ancestors from Crete would be proud to see today. I've got my own tandozadi that I like to play. I like to go to Argos and Thessaloniki, the places where my parents still have a spiti. To me it doesn't matter if you're from Poli or Koryo. On the one side you've got Samu, on the other Zaginto. Doesn't matter if you're out in the exoterico. This is all I have to say. This is what I have decided. In the end, no matter what, we have to be united. Εμείς στο εξωτερικό κρατάμε τα αίθημά μας. Όσο μακριά κι αν είμαστε, η Ελλάδα είναι κοντά μας. Την έχουμε στο νου μας, τη βαστάμε στην καρδιά μας. Στο μέλλον κάποτε θα τη λατρεύουν τα παιδιά μας. Εμείς στο εξωτερικό κρατάμε τα αίθημά μας. Όσο μακριά κι αν είμαστε, η Ελλάδα είναι κοντά μας. Την έχουμε στο νου μας, τη βαστάμε στην καρδιά μας. Στο μέλλον κάποτε θα τη λατρεύουν τα παιδιά μας. DJ Ουρανός. Ετέ